Find a seat if you can. Καλησπέρα, είμαι ο Τεοντόρ και σήμερα θα κάνουμε ένα μικρό πειραματάκι. Μάλλον θα έχουμε την κατάληξη ενός πειράματος. Ως γνωστό, το Hearthstone έχει ένα ωραίο μαγαζί, το οποίο σας επιτρέπει να αγοράσετε κάρτες και να γίνετε πιο επιτυχείς στο ladder. Δυστυχώς όμως τα 40 πακέτα κοστίζουν 45 ευρώ, το οποίο είναι αρκετά ακριβό για τον καθένα μας. Ενώ και η συμμετοχή σας στην αρίνα, επίσης, αν δεν έχετε το gold, κοστίζει 1,79 ευρώ, πανάκριβο βασικά. Οπότε αυτό που έκανα ήταν ότι από την 1η Απριλίου του 2014 μέχρι την 1η Ιουνίου του 2014 να μην ανοίγω τις κάρτες τις οποίες κέρδιζα και να τις μαζέψω όλες μαζί. Μάζεψα 30 κάρτες και 32 λίγο μετά και θα τις ανοίξουμε τώρα για να δούμε τι θα μας βγάλει και τι θα μας πληρώσει. Είναι σχεδόν λοιπόν 32 ευρώ, κάρτες αξίας 32 ευρώ. Για να δούμε αν θα μας δώσει κάτι καλό. Συλλολόγια η πρώτη. Δώσει κανένα legendary δοχείο. Epic! Yay! Μάλιστα. Στόχια πράγματα που πάρουν. Legendary! Yay! Είναι πολύ dash αυτή η κάρτα. Δεν την είχα νομίζω. Και την είχα, δεν πειράζει, θα τελειώσω. Λοιπόν. Oh, lucky day. Μάλιστα. Yay, epic. Another epic. Δεν γνώριζα πολύ καλά το film, νομίζω ότι από πίσω σε βγει βυσκιά. Κάτι τέτοιο, αυτή δηλαδή κάτι είναι. Α, ναι. Yay! Μάλιστα. Τι γίνεται εδώ? Απίστευτο, όλα τα super τέτοια, όλα τα legendary που έψαχνα. Δεν τα είχα. Δεν βλέπω τίποτα. Κάθε μέρα δεν βλέπω. Μάλιστα. Χα, το είχα. Νομίζω το είχα πληρώσει και πολύ ακριβά. Αλλά δεν πειράζει, καλό είναι να έχει ένα δεύτερο. Αυτό που παίζουμε Sweet Fish. Είμαστε άμπαλοι.
Καλά ξεκινήσαμε, αλλά κάνα legendary και όχι να μας δείξει. Θα μου πεις καλό μα τη γριά σίγα. Έχω δει να μην υπάρχει άλλο legendary σε δεκάδες κάρτες. Να μην παραπονιόμαστε. Πάμε το Dust, αν μη τι άλλο. Epic. Λέει το ρίχα νομίζω. More Dust. Και φτάνουμε στις τελευταίες 3 κάρτες. Ένα legendary να είχαμε ακόμα, θα ήμασταν πολύ χρησμένοι. Δεν το βλέπω. Αλλά και πάλι και τόσο που μας έδωσε 1600 dust όλα τα legendary, δεν βγαίνουν με τίποτα να τα φτιάξει. Yay! Αυτά. Και άμα πάμε στο My Collection. Yay. 830 dust. Why not? Ένα epic 100, μάλιστα. Πήγαμε. Αυτές ήταν οι κάρτες που βγάλαμε. Από κάτω στο σχόλιο θα δείτε ποιες ήταν τι. Το νόημα είναι νομίζω ότι δεν αξίζει τον κόπο να πληρώσετε χρήματα, αλλά και κυρίως να βγάζετε μία-μία κάρτες και να χτίζετε ευθυνές κάρτες με τον dust που θα παίρνετε. Καλό είναι αυτό το κόπο να τις μαζέψετε όλες μαζί και μία και καλή αν έχετε υπομονή να τα καταφέρετε. Οπότε αυτό ήταν το άρρημα των καρτών μας. Ευχαριστώ πολύ.